Παιδιά, καθίστε μέχρι το τέλος του βίντεο να το δείτε και όποιος παρατηρήσει τι λείπει από το βιντεάκι, σας έχουμε δωράκι. Καλησπέρα παιδιά. Όπως βλέπετε στο σημερινό βίντεο είναι περίεργο. Πρώτη φορά βασικά στο κανάλι μου να έχουμε και μαγειρική. Και ο λόγος αυτός είναι, παιδιά, 12 Αυγούστου συμμετείχα στο Hookah Battle στη Μόσχα, όπου πήρα την τρίτη θέση και η ιδέα ήταν ότι η γυναίκα μου κάνει πολύ ωραίο πορτοκαλόπιτα και τους παρουσιάσα την πορτοκαλόπιτα και τους είχα φτιάξει και σε ναργιλέ πορτοκαλόπιτα και είχα φτιάξει και μια λεμονάδα για να σπάει το σιροπιαστό, το γλυκό του πορτοκαλιού και να απολαύσω την αργυλέ. Σε αυτό με βοήθησε η Ελένη. Έλα. Χαίρετε. Η Ελένη θα μας δείξει πώς έχει φτιάξει την πορτοκαλόπιτα και εγώ θα σας δείξω πώς έχω φτιάξει το πύλινο και είχαμε πάρει την τρίτη θέση. Είχαμε βάλει και το στοίχημα που το κέρδισε τελικά ο Χρήστος, αλλά δεν έχει σημασία. Η πορτοκαλόπιτα της Λένας είναι γεγονός. Θα το πω μετά όλη αυτή την λεπτομέρεια. Τώρα εγώ πάω να απολαύσω την αργυλέ. Επειδή για την πορτοκαλόπιτα που φτιάχνω χρειάζομαι μαρμελάδα πορτοκάλι, θα δείξω αρχικά πώς φτιάχνουμε τη μαρμελάδα πορτοκαλιού. Θα χρειαστούμε πορτοκάλια. Θα σας δείξω πώς καθαρίζουμε το πορτοκάλι, τι κρατάμε δηλαδή από αυτό. Κρατάμε τη φλούδα την από πάνω, χωρίς να πιάσουμε το άσπρο. Το άσπρο δεν το θέλουμε γιατί πικρίζει. Τα έχουμε πλύνει εννοείται τα πορτοκάλια, πολύ καλά. Κάπως έτσι. Ωραία. Αυτή τη φλούδα που έχουμε κόψει θα την κόψουμε μικρές φετούλες, λεπτές δηλαδή. Κάπως έτσι. Τώρα θα χρειαστεί αυτή τη φλούδα να την ξεπικρίσουμε λιγάκι, γιατί είναι λίγο πικρή. Γι' αυτό θα την βράσουμε 1 με 2 φορές, αναλόγως πόσο θα χρειαστεί, για να ξεπικρίσει. Οπότε την βάζω να βράσει. Μέχρι να ξεπικρίσει η φλούδα, θα δείξω πώς καθαρίζουμε το εσωτερικό, δηλαδή πώς κρατάμε και το εσωτερικό. Καλή, δεν το θέλουμε το άσπρο. Το κόβουμε κάπως έτσι. Τώρα εγώ κάνω μια μικρή ποσότητα για να σας δείξω πώς γίνεται η μαρμελάδα. Εσείς μπορείτε να κάνετε πολλά, και 1 κιλό και 2 κιλά και όσο θέλετε. Μπορείτε να πάρετε και έτοιμη μαρμελάδα, αν δεν θέλετε να το κάνετε αυτό. Το κόβω έτσι στη μέση και βγάζω και το μέσα, αν έχει αυτό το ασπράκι, το αφαιρώ και αυτό. Ή τυχόν κουκούτσια που μπορεί να έχει. Δεν τα θέλω. Και αυτό. Και τα κόβω έτσι σε μικρές φετούλες. Ναι. Βάζω και αυτά εδώ. Τώρα, αφού ξεπικρίσουμε τις φλούδες, θα προσθέσουμε και αυτή τη σάρκα. Εδώ βλέπουμε ότι η φλούδα έχει αρχίσει και βράζει. Το κρατάμε 2-3 λεπτάκια και το στραγγίζουμε. Και ξαναεπαναλαμβάνουμε τη διαδικασία. Τώρα. Για βάλω να βράσει άλλη μία. Μέχρι να βράσει η φλούδα μας, θα δείξω πώς φτιάχνουμε το σιρόπι. Το σιρόπι πρέπει να το φτιάξουμε πρώτο, γιατί το θέλουμε κρύο. Οπότε ξεκινάμε από αυτό. Και θα χρειαστούμε 400 ml χυμό πορτοκαλιού. Το
βάζω εδώ μέσα. Μου βάζει εδώ 250 ml νερό. 300 γραμμάρια ζάχαρη. Ξύσμα από πορτοκάλι, από ένα πορτοκάλι ξύσμα θα πάρετε. 250 ml νερό. Οκ, τσεκάρω λίγο. Δεν πιστεύετε. Και βάζω και ένα ξυλαράκι κανέλα, έτσι για άρωμα. Αυτό τώρα όπως είναι, το βάζουμε στη φωτιά, με το που βράσει, μετράμε 10 λεπτά και το σβήνουμε. Ναι. 400 γραμμάρια ζάχαρη, είπα, 400 ml χυμό πορτοκάλι, 250 νερό και λίγο ξύσμα. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι και κανέλα. Το βάζουμε εδώ πέρα με το που αρχίζει και βράζει, περιμένουμε 10 λεπτά, το αφήνουμε δηλαδή 10 λεπτά να βράσει και μετά το βγάζουμε τη φωτιά. Και το αφήνουμε να κρυώσει. Τώρα έχει βράσει δεύτερη φορά η φλούδα μας, οπότε το ξαναστραγγίζω και θα σας δείξω τι κάνουμε μετά. Για κράτα, Χρήστο. Ωραία, βάλε εδώ μέσα τις φλούδες. Αφού έχουμε ξεπικρίσει τις φλούδες μας, ζυγίζω τις φλούδες μαζί με τη σάρκα, το βάζω και αυτό δηλαδή μέσα, και βλέπω ότι είναι 420 γραμμάρια περίπου μου βγαίνει, οπότε τόση ζάχαρη θα βάλω μέσα, κάπου 400 γραμμάρια. Θα ζυγίσω. Φτάνει αυτό. Ωραία. Άρα και αυτό. Κάπως έτσι πρέπει να βγει η σάρκα με τη ζάχαρη. Αυτό θα λιώσει όλο. Θα το βάλω εγώ στη φωτιά, σε χαμηλή φωτιά. Με το που αρχίσει και βράζει αυτό, 1,5 ώρα το θέλει. Αλλά αυτό εξαρτάται και από το πόσο την θέλουμε υγρή ή πηχτή την μαρμελάδα. Δηλαδή, αν θέλουμε να είναι πιο πηχτή, το βράζουμε λίγο παραπάνω. Αν θέλουμε να είναι λίγο πιο υγρή, την αφήνουμε λιγότερο, να είναι λίγο πιο έτσι ρευστή. 1,5 ώρα θέλει. Τώρα, αφού έχουμε δείξει πώς φτιάχνεται η μαρμελάδα και πώς φτιάχνουμε το σιρόπι, η μαρμελάδα την περνάω μετά και από το blender, γίνεται έτσι. Δηλαδή, σε αυτή τη μορφή θα βγει. Και το σιρόπι το θέλουμε κρύο, το φτιάχνουμε και το βάζουμε στο ψυγείο να είναι έτοιμο. Και προχωράμε στην κυρίως Παρασκευή μας. Θα ξεκινήσω με τα φύλλα κρούστας, τα οποία τα θέλουμε κομμένα. Θα σας δείξω πώς. Και ελαφρώς, θα τα ψήσουμε ελαφρώς στον φούρνο, για να ξεραθούν λιγάκι. Όπως είναι έτσι τα φύλλα, χωρίς να κάνουμε τίποτα το ιδιαίτερο, τα παίρνουμε και τα κόβουμε. Η συσκευασία έχει 450 γραμμάρια φύλλα κρούστας. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε περίπου τα 300 με 350, αναλόγως αυτό θα το δείτε και με το μάτι, όταν θα τα βάζετε μέσα στη γέμη, δηλαδή στο μείγμα. Τα κόβουμε έτσι. Ο Γιώργος τώρα θα μάθει να κάνει πορτοκαλόπιτα. Παίρνουμε ένα ταψάκι και θα τα απλώσουμε κάπως, θα τα ανοίξουμε. Δεν μας νοιάζει πώς. Θα θέλουμε έτσι λίγο να τα ανοίξουμε για να μας, λίγο να μην ενωπάνε, λίγο να ξεραθούνε. Θα μου δίνεις και το άλλο ταψάκι. Αν θες μπορείς να διάσεις το φούρνο και να τα βάλουμε μέσα αυτά.
Εντάξει, υπάρχουν διάφορες πορτοκαλόπιτες και χωρίς φύλλα κρούστας. Τώρα η δικιά μου συγκεκριμένη που μου αρέσει εμένα και φτιάχνω είναι αυτή. Τα βάζουμε αυτά πολύ απλά έτσι, στο φούρνο. 1, 2. Τώρα αυτό μπορεί να θέλει 10 λεπτά, ούτε 10 λεπτά. Θα το δείτε, δεν θέλει πολύ. Στους πόσους? 160 μπορούμε να το αφήσουμε, άμα θες το βάζουμε 170. Για το μείγμα μας, το βασικό της πορτοκαλόπιτας, χρησιμοποιούμε 5 αυγά. ...200 γραμμάρια γιαούρτι. Να σας πω ότι τα υλικά πρέπει να είναι εκτός δωματίου, εκτός ψυγείου, για να έχουν θερμοκρασία δωματίου όλα. Έτσι θα γίνει πιο καλή η πορτοκαλόπιτα. Όλα τα υλικά. Όλα. Και... Αυγά, γιαούρτι, εκτός το σιρόπι, εντάξει. Τι μαρμελάδα, δηλαδή. Και η μαρμελάδα, ναι, ας είναι εκτός ψυγείου, δεν μας πειράζει, θα μπει μέσα στο μείγμα. Είπαμε 5 αυγά, 200 γραμμάρια γιαούρτι, 250 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο βλέπετε πόσο μαλακό είναι. Θέλει να είναι μαλακό. Το έχω αφήσει δηλαδή να γίνει. Το βούτυρο καλό είναι να βάλετε καθαρό βούτυρο, μην βάλετε μαργαρίνη, δεν θα γίνει τόσο ωραίο. Τι πες αυτό που λες πάντα, Ποιο? τα υλικά. Ναι, θέλουμε καλή πρώτη ύλη, δηλαδή τα υλικά να είναι καλής ποιότητας, να είναι καλό το βούτυρο. Ιδανικά το κάνουμε τα πορτοκάλια να είναι στην εποχή τους, τώρα εμείς το κάνουμε το καλοκαίρι, δεν πειράζει, την κάνουμε τη συνταγή. Λοιπόν, βάλαμε 250 γραμμάρια Δηλαδή βούτυρο. το χειμώνα εσύ ετοιμάζεις μαρμελάδες πορτοκαλιού για όλο τον χρόνο και μετά φτιάξεις πορτοκαλιού. Εγώ με τη μαρμελάδα, ναι, έτσι κάνω. Τη μαρμελάδα πορτοκάλι την φτιάχνω το χειμώνα που είναι εποχή του πορτοκαλιού και να έχω για όλο τον χρόνο να φτιάχνω. Που δεν είναι και πολλές φορές που φτιάχνω, αλλά τέλος πάντων. 250 γραμμάρια βούτυρο και 200 γραμμάρια ζάχαρη. Μπορούμε να βάλουμε και 150, άμα δεν θέλουμε. Εγώ βάζω 150, να σας πω την αλήθεια, γιατί βάζω και το γλυκό, τη μαρμελάδα και να μην γίνει πολύ γλυκιά, έχει και το σιρόπι. Οπότε αυτά, ας βάλω και τη μαρμελάδα. Η μαρμελάδα είναι 3 κουταλιές της σούπας, σκεφτείτε, κάπου εκεί. Οκ. Θα πάρεις και αυτά. Και θέλουμε ένα baking powder και λίγο αλατάκι έχω βάλει εδώ. Μια πρέζα. Και ξύσμα από πορτοκάλι. Από πόσο πορτοκάλια? Από ένα. Τώρα όλο αυτό όπως είναι το πάμε στο μίξερ να χτυπηθεί. Εδώ το σιρόπι μας βράζει, έχει ένα 5 λεπτό που βράζει και έχει πάνω αυτούς εδώ τους αφρούς, τους οποίους θα τους ξαφρίσουμε εμείς. Τους μαζεύουμε κάπως έτσι. Ωραία. Το ίδιο κάνουμε και με την μαρμελάδα πορτοκαλιού που είναι δίπλα εδώ. Απλώς ακόμα δεν έχει βράσει καλά και δεν έχει βγάλει πολύ. Με το που βράσει και βγάλει το ξαφρίζουμε και αυτό με τον ίδιο τρόπο. Με το που βγουν τα φύλλα από το φούρνο, τα σπάμε έτσι, με το χέρι μας. Κι άλλο. Ναι,
πιάσουμε, μην έχει και... Κάτσε λίγο εδώ τι έχεις, το εδώ. Θέλω να έχει πολύ... Εντάξει, κομπλέ είναι. Αλλά κάπου 300 γραμμάρια θέλει. Λοιπόν, θα τα μεταφέρω πάλι εδώ για να το δείξουμε, ναι. Έχουμε εδώ το μείγμα το οποίο το χτυπήσαμε. Έχουμε τα φύλλα που τα έχουμε ψήσει λίγο στο φούρνο και τα έχουμε σπάσει και θα τα βάλουμε τώρα τα φύλλα κρούστας μέσα. Περίπου 300 γραμμάρια θέλει, αλλά είναι και λίγο με το μάτι. Μπορεί να πάρει και λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο, τώρα αναλόγως. Αρχίζω, βάζω και τα βρέχω. Έτσι. Περιμένε, μπορεί να τα βάλουμε όλα, φτάνει. Έτσι, βάλω λίγο ακόμα, φτάνει. Δεν έχει αλεύρι μέσα. Όχι, γιατί έχει τα φύλλα. Αυτά είναι το αλεύρι του ουσιαστικά. Λίγο ακόμα. Το baking powder που αυτό βοηθάει στο να φουσκώσει. Μαζί με τα αυγά και αυτά βοηθάνε να πάρει λίγο. Αν και την πορτοκαλόπιτα δεν τη θέλουμε να είναι πολύ φουσκωμένη. Θέλουμε να είναι σε τέτοιο πάχος, δηλαδή να μην είναι, δεν θα μας βγει πολύ ψηλή. Θέλω. Ένα τσακ. Αυτό φτάνει, φτάνει. Είμαστε κομπλέ. Ωραία. Κάπως έτσι βγαίνει. Τώρα το έχει πιει ουσιαστικά το φύλλο. Τα υγρά όλα. Είναι αρκετά πηχτό. Παίρνουμε ένα ταψάκι. Παίρνουμε και το βούτυρο. Το οποίο δεν μας έλειωσε καλά, δεν πειράζει. Ας είναι και αυτό εκτός ψυγείου. Ναι, αλεύθερος. Κάνε. Σ' αρέσει να μαγειρεύεις. Να μαγειρεύω, όχι να κάνω γλυκά. Εμένα το αντίθετο, μου αρέσει πολύ να κάνω γλυκά, παρά να μαγειρεύω. Ναι, όταν την πήρα, δεν ήξερα να μαγειρεύω, Όταν μόνο την γλυκά πήρα. ήξερα να κάνει. Όταν με πήρε, δεν ήξερα να... Όλο πρέπει να γίνει. Κανονικά ναι, τώρα εμείς, εγώ δεν προνόησα και δεν άφησα λίγο βούτυρο, οπότε είναι λίγο κρύο. Άμα το αφήσετε εκτός ψυγείου, θα αλήφθετε πολύ καλά. Μια χαρά, κάνει λίγο και τα τυχώματα. Κάτσε λίγο. Αφού έχουμε βουτυρώσει πολύ καλά, μας βοήθησε εδώ ο Τίτο, να βουτυρώσουμε πολύ καλά το ταψάκι μας, θα αδειάσουμε το μείγμα, μπορείς να πας αυτό λίγο να πληθεί. Θα αδειάσουμε το μείγμα στο ταψί. Εδώ βοηθάει πολύ μία μαρίς. Αδειάζει πολύ καλά το μπολ, το καθαρίζει σούπερ. Και το στρώνουμε. Να είναι λίγο έτσι ομοιόμορφο. Βλέπετε είναι αρκετά λεπτό, θα πάρει και λίγο, θα φουσκώσει λίγο, αλλά δεν θα γίνει και πολύ ψηλό, όπως είπα, ή δεν θέλουμε κιόλας. Το χτυπάμε και μία άμα θέλουμε. Και δύο άμα θέλουμε.
Έτσι να σταθεροποιηθεί. Και το πηγαίνουμε στο φούρνο. Για 25 λεπτά, θα το δείτε κιόλας, στους 180 προθερμασμένος. Αυτό. Ήρθε η στιγμή να μαγειρέψω εγώ. Οπότε στις 10 Αυγούστου προσγειώνομαι εγώ στη Μόσχα. Πάω, παίρνω μερικές γεύσεις, γιατί δεν είχα, δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε την ποικιλία για να φτιάξουμε αντίστοιχο την πορτοκαλόπιτα και στην βαρύτητα που ήθελα να την παρουσιάσω. Οπότε πήγα στη Μόσχα, αγόρασα μερικές γεύσεις και κάποια τελευταία τα είχα αφήσει και όλα στην έκθεση, γιατί το κατάστημα που πήγα να προμηθευτώ δεν είχε όλα. Το συγκεκριμένο κιόλας στο Τροφίμοφ, τους είχα στείλει στο Instagram μήνυμα, τους είπα ότι έτσι και έτσι διαγωνίζομαι στο Hookah Battle και θα ήθελα στο μιξάκι μου να χρησιμοποιήσω τη γεύση αυτήνα. Και μου την είχαν φέρει, ενώ δεν την πουλούσαν στον πάγκο, μου την είχε φέρει το παιδί, τους ευχαριστώ πολύ την Τροφίμοφ. Πήγα να το πληρώσω κιόλας, μου λέει, όχι λέει, από εμάς. Και του είχα και το ναργιλέ, επειδή η Hookah Battle έχει μια συνεργασία με την Alpha Hookah και με την Nano Smoke, οπότε όποιοι από εσάς θέλουν μελλοντικά να συμμετάσχουν και θέλουν να συμμετάσχουν με τον Alpha Hookah είτε με Nano Smoke, οι εταιρείες μας το δίνουν δωρεάν. Και έτσι απέκτησα και ένα όρο. Πάμε να το δούμε το όρο. Με έχει πιάσει βροχή, από αυτό εδώ μπορείτε να καταλάβετε τι βροχή με έχει πιάσει. Με έχει στραβώσει. Τι έκανα. Ατύχημα. Από εδώ πρέπει να ξεδιδώσει. Ωραία. Σαν όπλο είναι. Πάντως χάρηκα πάρα πολύ όταν είδα να μου δίνουν τον όρο. Νόμιζα θα μου δώσουν ένα Alpha Hookah. Εδώ είναι το diffuser. Στην ουσία, άμα το γυρνάμε, έχουμε 4 τρύπες από τη μία, 4 από την άλλη. Εμένα όμως μου αρέσει το κλασικό και δεν θα αφήσω καθόλου τρύπα, δηλαδή θα είναι κλειστό και θα έχω μόνο από κάτω. Πήρα και το πύλωνο της Alpha Hookah, ενώ είχα μαζί μου ένα upgrade, είπα να το παίξω full set. Ωραία. Να σας πω την ιδέα. Η ιδέα ήταν ότι έχουμε βάλει με την Ελένη στοίχημα ποιος θα κάνει την καλύτερη πορτοκαλόπιτα, εγώ σε εκδοχή του ναργιλέ και η Ελένη σε εκδοχή του γλυκού. Έτσι το παρουσίασα στο Hookah Battle. Βέβαια μας έχει πιάσει και η βροχή, εκεί αρρώστησα κιόλας. Και το καπνίσανε, τους είχα δώσει και το γλυκό και τους είπα να μου δώσει και απάντηση ποιος κερδίζει. Ο manager marketing της Alpha Hookah μου λέει, εφόσον ήρθες εσύ μέχρι εδώ και έκανες όλο αυτόν τον δρόμο, κερδίζεις εσύ. Απλά λέει μην το πεις στη γυναίκα σου. Όλοι καταλάβαμε ποιος κέρδισε. Και ένας άλλος που έπρεπε να πει κάποιος αρνητικό. Το αρνητικό σχόλιο ήταν, λέει, ήταν αυτός από μια εταιρεία από την Λευκορωσία. Λέω, έχοντας εμπειρία, λέει, 13 χρόνων γάμου, δεν βάζω ποτέ στοίχημα με γυναίκα, λέει. Αυτό είναι το αρνητικό. Ωραία, πάμε να σας πω τώρα την φιλοσοφία έτσι πως την έχω σκεφτεί. Πήρα το Overdose Orange Soda, Blackburn Red Orange. Επειδή δεν είχα χρόνο να δοκιμάσω, είπα να παίξω και τα δύο εισάριθμα για να έψαχνα γλυκό πορτοκάλι. Βανίλια της Τροφίμοφ που είναι πιο καπνική
Στο πρώτο πείραμα που είχα κάνει, του είχα βάλει μόνο αυτό και ήταν πολύ έντονο σε βαρύτητα, οπότε μετά αποφάσισα να βάλω και λίγο βανίλια της Must Have για να το ισορροπήσω. Οπότε ξεκινάμε. Στο κάτω μέρος είχα βάλει το τροφίμοφ, περίπου ένα 5%. Μετά το Candy Co είναι καραμέλα της Must Have. Και τη βανίλια. Ωραία. Έτσι αυτή η βανίλια. Τι Candy Co. Στη μέση έβαλα της Starline το ναι, butter cream, νομίζω είναι. Ναι, κρέμα βουτύρου. Και από πάνω είχα συμπληρώσει το πορτοκάλι. Ήθελα να μπερδέψω στην ουσία το πορτοκάλι με την κρέμα βουτύρου και από κάτω να αφήσω τα αρώματα έτσι ώστε στο κάπνισμα να τραβήξουμε τζούρα να μας έρθει πορτοκάλι και όταν βγάζοντας τη τζούρα να μας έρθουν και οι υπόλοιπες γεύσεις που είναι η καραμέλα και η βανίλια. Και εδώ η διαφορά της overdose με την, πέρα από γευστικά, η overdose είναι πιο βαριά γραμμή από την Blackbird, είναι από την ίδια εταιρεία. Όχι, τελικά να μιλάω και να φτιάχνω πύλινο δεν είναι και το καλύτερο μου. Γιατί? Γιατί νομίζω τόσο λίγο ψηλά, έβαλα λίγο παραπάνω. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε giveaway demo από το μιξάκι που έχεις φτιάξει εκεί πέρα και έχεις αφήσει πάνω στο τραπέζι. Demo. Εντάξει, δεν θέλω να είναι αρκετά ψηλά στρωμένο. Να σου πω συγκεκριμένα κιόλας για το μιξάκι. Το είχα σημειώσει. Βανίλια Φιλάνδια 5%, Candy Co 15%, Βανίλια Must Have 10%, Butter Cream της Starline 35%, Orange Soda Overdose 25% και Red Orange της Blackbird 10%. Αυτό ήταν η σύσταση του mix. Πραγματικά ήμουνα έτσι. Είχαν φέρει μια ομπρέλα, ό,τι να είναι, και η ομπρέλα πέσει ήταν εδώ, τελείωνε και όταν φυσούσε ήμουνα έτσι. Μην πέσει σταγόνες και έβλεπα να πέφτουνε. Σε μια φάση βγάζω τα κάρβουνα, γιατί δεν ήρθε η σειρά μου. Βγάζω τα κάρβουνα, λέω να ξαναβάζω καινούργια, ας πούμε, τέτοιο. Ήταν ένα παιδί εκεί που κρατούσε και την ομπρέλα. Ήμασταν σε μάχημη κατάσταση, άρα σερβιρμένο στον άλλο να πραγματικά βοηθούσε. Ενώ ήμασταν αγωνιζόμενοι μεταξύ μας. Υπήρχαν όμως αρκετοί που ήταν. Μόνο στο δικό τους. Υπήρχαν που ήταν μόνο στο δικό τους, όμως υπήρχαν. Οι μισοί θα έλεγα ότι ήταν να βοηθήσουν ένας τον άλλο, να δώσανε και πράγματα που έλειπαν και τέτοια. Καλό αυτό. Ναι. Όταν βγήκε στο stage, ήταν σε ένταση σε καλό σημείο, δηλαδή με αυτό που είχε γίνει με την αλλαγή, με τα κάρβουνα που έχεις κάνει, ήταν κομπλέ στο stage. Αγχώθηκα, δεν δοκίμασα. Αυτή ήταν η μαλακιά. Ναι. Ναι, μετά όταν τελείωσα, αυτός από την Αλφα Χούκα μου κάτι μου είπε και το λέω, ξέρεις τι, δεν το δοκίμασα, λέω. Πώς ήταν ο ναργιλές. Μου λέει ήταν τούμπανο, έτσι και στο κάπνισμα και γευστικά, λέει, ήταν πάρα πολύ καλός. Τέλεια. Ναι.
Η πρώτη θέση πήραν τα παιδιά που είχαν φτιάξει μια ρόδα ποδηλάτου, ενώσανε 3 STEM. Με σύρμα δέσανε το καλούτ με καπάκι μέσα κάρβουνα έτσι, στο πύληνο. Και είχαν βάλει και ένα σύρμα και όταν το βάζεις στην πρίζα η ρόδα γυρνούσε. Και κάπνιζες από 3 διαφορετικά πύληνα. Αυτοί είχαν, τα STEM τα πήραν από την μηχάνικα SMOK. Λογικά αυτοί τους βοήθησαν λίγο με το τούτο, γιατί ήταν ολόκληρη κατασκευή. Και είχαν μειώσει κιόλας τη διάμετρο του σωλήνα, έτσι ώστε από τα 3 να βγαίνει το ίδιο τράβηγμα όπως θα έπρεπε να είναι κανονικά. Και νερό. Αυτό τώρα σκέψου η ρόδα, 3 stem με 3 πύληνα και μετά ένα down stem, το οποίο πήγαινε στη γυάλα κάτω. Ήταν κατασκευή έτσι σαν το τραπέζι, δηλαδή το πήγανε, το ακουμπήσανε και κάτω βάλανε τύπου ψευτικό κρασίδι. Και ο δεύτερος πήρε έφτιαξε το ακορντεόν, το οποίο δούλευε και κάπνιζε ναργίλα. Δηλαδή είχε το ματσούκι εδώ, τραβούσε έτσι, έβγαζε εδώ και οι κριτές αυτό το ρώτησε. Λέει αυτό που έχει φτιάξει, λέει δουλεύει τώρα, ας πούμε, και ναι, λέει. Και βγήκε έτσι, παίζοντας μουσική. Και έτσι όπως κουνούσε το ακορντεόν δεν μπορούσε να κάνει. Ήταν προσεκτικός, δεν ήταν προσεκτικός. Η μία πλευρά, τη μία κρατούσε σταθερά, η άλλη την έπαιζε. Ναι. Το χειρότερο από ό,τι κατάλαβα από τους κριτές ήταν μια ομάδα που βγήκε προς το τέλος και φέρανε χορευτές, άντρα-γυναίκα, παίξανε φάση ταγκό σε γρήγορη φάση, δεν ξέρω, σε τσιγκάνικο, δηλαδή ήταν μπερδεμένο το... Και φτιάξα ένα μιξάκι με καυτερό. Όμως βάλαμε πάρα πολύ καυτερό και στην παρουσίαση λέει το βάλαμε έτσι, ήταν τέρμα τσιγκάνικο. Εκεί αυτός στην αλφαγού κατρελάθηκε. Λέει εντάξει, λέει, είναι hookah battle, κάνουμε διαγωνισμό για τον αργιλέ. Το show λέει απίστευτο, η ενέργεια που βγάλατε λέει, όλα λέει είναι τέλεια. Λέει τουλάχιστον λέει, σερβίρεται έναν αργυλέ που να καπνίζεται. Δηλαδή δεν μπορεί να φανταστείτε. Δηλαδή όλοι ήταν αρνητικοί. Δεν μπορούσε να τραβήξει τσούρα με τον αργυλέ που έχει σερβίρει, με τόσο καυτέρο που είχαν βάλει μέσα. Λέει πάρε λέει, ένα μανταρίνι, λέει από ποια γεύση ας πούμε. Πάρε λέει μια γεύση, χωρίς να κάνεις μιξάκι, απλά πάρε άδειασε και σερβίρε το λέει. Δεν γίνεται λέει να μας σερβίρει σε διαγωνισμό αργυλέ. Έναν αργυλό το οποίο να μην μπορείς να το καπνίσεις. Εσύ πιστεύεις εκείνη τη φορά το έπεσε πολύ ή κάθε φορά το έκανε έτσι, δεν το είχε προβάλλει? Δεν το εστιάσα σε αυτό το κομμάτι. Εστιάσα πιο πολύ στο performance. Ναι, στο performance αυτό. Θέλει να έχει μια ισορροπία σε όλα, δηλαδή και η παρουσίαση και η ιδέα. Δηλαδή εγώ σε αυτό που είδα σε μένα ότι ακόμα και την ιστορία που είπαμε τη γυναίκα αυτή το διασκεδάσαν, γιατί το πήραν και το παίξαν και αυτοί, ας πούμε, για το αρνητικό σχόλιο και όλα αυτά. Αυτός που ήταν της MacLeod, αυτός ξετρελάθηκε με όλα. Πήγα να του πάρω και το ποτήρι, μου λέει, ας το λέω, θα το πιω. Μου κάνει μία. Το γλυκό το φάγαν όλοι. Big Macs. Όταν πήρα αυτά, πάω επειδή με την Big Mac συνεργαζόμαστε 4-5 χρόνια, είμαστε σαν, ξέρεις, οτιδήποτε μπορώ πάντα τη τσάντα μου την αφήνω εκεί, τις βαλίτσες μου, τα πράγματα που έχω, για να μην το κουβαλάω. Εκεί τους λέω μπορώ να φτιάξω ναργιλέ και δεν είχαν αυτοί πύληνο ελεύθερο. Και παίρνω φτιάχνω σε αυτό το πύληνο για να το δοκιμάσω και αυτά. Το δοκιμάζω και τους βγάζω και από 2 κομματάκια πορτοκαλόπιτα. Τα κορίτσια εκτεθλάθηκαν με την πορτοκαλόπιτα, καπνίζουν και αυτό, λέει wow. Λέει είναι τέτοιο. Και πάω τώρα εγώ να το βγάλω, να το πετάξω. Ενώ είχα καπνίσει 10 λεπτά για να δω τη γεύση. Και μου λέει, όχι, λέει, μην το πετάξει. Λέω, τι θα το κάνει? Λέει, θα αδειάσει το πύλο και θα το βάλουμε σε αυτό το πύλινο. Λέω, αυτό δεν το έχω ξανακάνει, λέω, να μισό αναμένει η γεύση, να την αφήσω στην άκρη και μετά να την ξανανάψω. Και όντως το ανάψα και το καπνίσα και ήταν λέει, πολύ καλό. Οι Big Macs παρεπτόντως είπαν, λέει, για μας, λέει, η Ελένη έχει κερδίσει, λέει, για το τέτοιο. Οι Big Macs
Τίμησε και ο λόγος που κάνουμε και αυτό το βίντεο είναι γιατί η Μαργαρίτα μου λέει οπωσδήποτε θέλω το βιντεάκι πώς να φτιάχνω και την πορτοκαλόπιτα. Οπότε βρήκαμε την ευκαιρία εδώ με το team να σας παρουσιάσουμε και την πορτοκαλόπιτα που παρουσιάσαμε στην έκθεση από τα χεράκια της Ελένης και το πύλινο που δυστυχώς μέσα από την οθόνη δεν μπορείτε να δοκιμάσετε. Όμως θα φροντίσω να έχω όλη αυτή την ποικιλία στο ESP και να όποιος θέλει μπορεί να μας επισκεφτεί στο ESP και να δοκιμάσει αυτό το μιξάκι. Να πει τίτλος μίξ. Να ξέρουν τα παιδιά. Είμαστε έτοιμοι. Τέλεια. Ναι, όντως. Είναι το βούτυρο. Λοιπόν, τώρα έχουμε βγάλει την πορτοκαλόπιτα από το φούρνο. Ένα 20 λεπτό μας πήρε, 25, κάπου. Και το σιροπιάσουμε σιγά σιγά κάπως έτσι. Μπορώ να το ρίξω κατευθείαν και από εδώ βέβαια. Όλη την ποσότητα από εκεί μέσα στο σιρόπι Ναι, ρίχνεις. θα το πιει. Το κάνουμε και ένα έτσι. Τσίκι τσίκι. Και σε 3-4 ωρίτσες πιστεύω. Τι είσαι, Παναγία μου. Θα το απορροφήσει αν είναι έτοιμο. Τώρα δεν μπορούμε να το φάμε. Ιδανικά όχι. Ιδανικά την άλλη μέρα. Άμα το φας είναι ακόμα καλύτερο. Να μείνει και μια μέρα στο ψυγείο. Μια νύχτα στο ψυγείο, ας πούμε. Τώρα, αν δεν κρατιέσαι πια τόσο. Τώρα θα δοκιμάσουμε και αυτή. Τι τζάμπα κάναμε τόση δουλειά. Κάθε ναργιλέ, το ίδιο είναι. Το ίδιο δεν είναι, αλλά εντάξει. Ξέχασα να πω ότι Δώστε στο μου, βίντεο φαίνεται. κάναμε την καλύτερη πορτοκαλόπιτα που έχει το δοκιμάσει. Όπως τα έλεγε ο Άκης Πετρετζής. Δεν το έχεις ξαναδοκιμάσει αυτό το μίξ. Ναι. Την ημέρα που ήρθε μας το έφτιαξε και μου άρεσε πολύ. Όχι, πού είναι το πιατάκι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Γίνεται Είναι πάρα πολύ ωραίο. ενθουσιάστης. Πιο ωραίο από το γλυκό. Όχι, μην τα σοκολάσουμε κιόλα. Το γλυκό είμαι με γλυκό. Θέλω να πω και ευχαριστώ τον Μπουγατσιά. Πήγα να πάρω πιάτα και ποτήρια πήγα από Ελλάδα εκεί για να τα έχω τέτοιο. Σε αυτό το πιατάκι τους είχα σερβίρει. Και σε σαμπανοπότηρο τη λεμονάδα. Μην τους είχα δηλαδή κάνει αυτό το πιατάκι. Έχουμε το ποτήρι. Και σε αυτό το ποτήρι είχα σερβίρει τη λεμονάδα που ήταν με μαστί χαχιού. Νομίζω έχω εδώ. Είναι αυτό εδώ. Με μια ελληνική γεύση. Και με λίγο χύμα πορτοκάλι. Διόσμο και φλούδα πορτοκαλιού. Τους είχα σερβίρει. Για δοκίμασε. Πες ποιος κερδίζει. Λοιπόν, τον αργιλέ τον έκανε, εντάξει. Έλα να φτιάξω και αυτό. Εφόσον... Να βάλεις και τέτοιο. Ναι. Χύμα πορτοκάλι. Πού είναι ο στίφτης. Ωραίο, ο στίφτης που είναι. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάπως έτσι το είχα σερβίρει. Και αυτό είναι ουδέτερη έτσι, δοκίμαση, θα καταλάβει. Δηλαδή, τρως το γλυκό, πίνεις αυτό. Λοιπόν, περίμενα, θα κάνω όλα τα βήματα, εντάξει. Ναι, τρως το γλυκό. Σου αφήνει πολύ γλυκό, έτσι δεν είναι. Έχει το σιρόπι και όλα αυτά. Με αυτό εδώ θα το ισορροπήσεις. Δηλαδή θα σου φύγει, θα καθαρίσει το... Είναι δηλαδή ένα flat, έτσι, τέτοιο. Και μετά θα καπνίσεις. Η Λένα λέει φτιάξει πορτοκαλόπιτα. Σε ένα story που ανεβάζω θέλω τη βοήθεια. Ο Ίγκορ λέει φτιάξε την πορτοκαλόπιτα της Λένας. Το ζητάω με τη Λένα. Λέω είσαι
Και μετά σκεφτόμουν τι να κάνω. Και έτσι μίλησα με τον Γιώργο που είναι υπεύθυνο στο ESP και του λέω: θέλω και να συνοδέψω σε αυτήν την ιδέα και κάτι. Εγώ στην αρχή πιο περίπλοκο το φανταζόμουν. Και ο Γιώργο, δηλαδή να φτιάξω εγώ την όλη Παρασκευή, να πάρω το σιφόν και να κάνω όλη τη διαδικασία. Και μου λέει ο Γιώργος: δεν χρειάζεται να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Πάρε αυτό εδώ, βάλε χυμό, βάλε διόσμο και τα φύλλα διόσμου τα κουβάλεις από την Ελλάδα στη Ρωσία. Αλήθεια. Ναι. Και κάπως έτσι, δηλαδή, χτίστηκε όλη η φιλοσοφία. Πάρα πολύ. Ήθελα όμως, παιδιά, έκανα λάθη. Πίσω του είναι και διαγωνιζόμενοι, οι οποίοι έχουν κερδίσει πολλές φορές. Έχουν πάρει πρώτη. Ναι, αλλά όλο αυτό με το φαγητό και Άρα έκανε και η ολόκληρο τρίτη ποτό θέση. σε σαμπανοπότηρο και τέτοιο αργυλέ. Αλήθεια τώρα. Έξαλλη που γίνω εγώ μουσουλός. Τώρα που πήρα και το Όχι, εγώ πετρέλαιο, πραγματικά χάρηκα που δηλαδή σαν να κέρδισα πρώτη θέση. Γιατί όντως. ανάμεσα στους διαγωνιζόμενους υπήρχαν τουλάχιστον 6-7 ομάδες που είχαν το δαχτυλίδι, δηλαδή πολλές συμμετοχές, νίκες. Σαν να έπαιζα ας πούμε, στο NBA και να πήρα την τρίτη θέση. Όχι, πραγματικά. Τι, η Ρωσία έχει το καλύτερο. Στον Αργυλέ είναι η καλύτερη. Σαν να βγήκε τρίτη στον κόσμο είναι, όχι τρίτη στη Ρωσία. Ναι, είναι τέτοιο. Για πες. Όλα απίστευτα. Ρώτησα τον Χρήστο αν είχε άγχος. Εσύ λένε είχε άγχος. Έλεξε από εδώ. Για ποιο πράγμα να είχα. Για την πορτοκαλόπιτα, αν είχε άγχος. Όχι, δεν είχα. Είναι πολύ Όχι. καλή για να Γιατί- φτιάχνω. Όταν την έφτιαχνε, Όχι, δεν είχα άγχος. είσαι πολύ Εντάξει. σίγουρη. Επειδή την έχω φτιάξει πολλές φορές γι' αυτό. Δεν ήταν Ναι. κάτι που έφτιαχνα πρώτη φορά. Ήθελα βέβαια να μου βγει καλή, γι' αυτό προσπαθούσα να τα κάνω όλα κομπλέ. Ναι, και εγώ Αλλά προσπαθούσα επειδή να δεν έχει την ήμουν ψυχή εκεί- ηρεμία τη για να το βγάλει όλο αυτό. Δεν ήμουν εγώ εκεί, δεν τους είχα εγώ απέναντί μου. Ήμουνα σε ήρεμη κατάσταση όταν έφτιαχνα την αργυλόπιτα, λέω θα έλεγα. Την πορτοκαλόπιτα. Πίστευε στο βάθρο. Ήθελα, ναι, αλλά εντάξει. Μετά που μου εξήγησε ο Χρήστος ποιοι ήταν οι άλλοι διαγωνιζόμενοι, λέω είσαι πολύ καλά. Στην αρχή είπα τρίτη θέση, εγώ ήθελα πρώτη, αλλά εντάξει. Εσύ Χρήστο, κακοφάνηκε. πίστευε στο βάθρο. Όχι. Πήγα απλά να το διασκεδάσω, πήγα να... Βέβαια, εντάξει, θα χαρόμουν αν έπαιρνα κάποια θέση. Όμως πρώτα ήταν πιο πολύ εμπειρία. Λέω πάω να κάνω αυτό που... Γιατί ήξερα τι ομάδες παίζουν. Υπήρχε η Καλάσνικοφα που έχει πάρει πολλές φορές πρωτιά. Υπήρχε αυτός που βγήκε δεύτερος, έχει πάρει αρκετές φορές. Η Nano Smoke έχει κερδίσει και αυτή. Υπήρχαν και άλλες ομάδες μέσα που ήταν δυνατές. Καλά, θέση Για πήρε. το άγχος, εγώ είχα το άγχος, όλο αυτό το πράγμα έπρεπε να το συμβεί σε 5 άτομα μαζί με τον ομιλητή που είναι Hookah Battle 6, δηλαδή σερβίρα 6 πιάτα και 6 ποτήρια. Οπότε στα ποτά, εκεί λίγο με βγήκε το άγχος, δεν είχα και το εργαλείο να στύψω το τέτοιο, εκεί λίγο το είχα κάνει. Δηλαδή αν ήμουν με ένα άτομο ακόμα, η παρουσίαση, δηλαδή έτσι πως θα ήθελα να το κάνω σε επίπεδο εστιατορίου και εξυπηρέτηση, θα ήταν, αφού σκέψου μου δώσα το μικρόφωνο και άρχισα να τους λέω την ιδέα, το τέτοιο, ούτε καν συστήθηκα. Και όταν μετά πήρε το μικρόφωνο Hookah Battle και αυτός έκανε και στα αγγλικά, γιατί βγήκε και το βίντεο και στα αγγλικά, στα αγγλικά άρχισε να λέει πρώτα την εισαγωγή. Είμαι ο Τίτο, έχω αυτά τα project, είμαι blogger, γνωστός στην Ελλάδα και λέω πω τόσο σε αυτός στην ουσία για το αγγλικό μου. Στο ρώσικο το είχα ξεχάσει εντελώς να το πω. Ευχαριστώ. Είναι εύκολο κάποιο να συμμετάσχει σε ένα Hookah Battle. Εύκολο. Αν είναι οργανωμένος σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις, είναι, πιστεύω και έχει και πιθανότητες να κερδίσει. Απλά πρέπει να προσέξει, δηλαδή και ο Ναργιλές που θα ανάψει να είναι και η φιλοσοφία όλο αυτό. Ναι. Και στο να δηλώσει συμμετοχή είναι εύκολο. Ναι, η συμμετοχή είναι πολύ εύκολο. Αν κάνεις ένα λογαριασμό στο προφίλ της Hookah Battle και μετά παρακολουθείς τα event που γίνονται, συνήθως ξεκινάνε από Απρίλιο και τελειώνουν Σεπτέμβριο. Δηλαδή το χειμώνα δεν έχει, μόνο κάποια offline project. Δηλαδή και σε offline μπορεί, online. Σε offline είναι καλοκαιρινούς μήνες.
Οπότε όσοι έχετε μεράκι, Ναι, όσοι έχετε μεράκι, θα ήθελα να δω και άλλες ελληνικές συμμετοχές, να δείξουμε την Ελλάδα Τις ικανότητες. στο παγκόσμιο επίπεδο ότι και εμείς είμαστε εδώ και ασχολούμαστε με την αργυλέ και το αναπτύσσουμε αυτό το κομμάτι. Ωραία. Θα έχουμε και την πορτοκαλόπιτα και στο SP πλέον. Και τώρα που έκατσε μέχρι τέλος, το δωράκι είναι 3 τυχεροί, θα κερδίσουν το μιξάκι, θα το φτιάξουν, βέβαια δεν θα είναι σε στρώση έτσι όπως το πύλινο, θα το κάνω μιξάκι και θα το καπνίσετε όλο μαζί σε ένα πύλινο, σε classic πύλινο, το οποίο μέσα θα παρέχει και στο κουτί ένα πύλινο, το μιξάκι και η πορτοκαλόπιτα. τίμιο. Για να κερδίσετε, παιδιά, like, subscribe και σχόλια στο βίντεο. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.